Ελληνική αγωγή, στο τεύχος που κυκλοφορεί. 2012. Η αστρολογική διερεύνηση μιας προφητείας. Η πιο συζητημένη ημερομηνία της χιλιετίας. Τάσεις και φαινόμενα όπως διαγράφονται υπό το πρίσμα της αστρολογίας. Αιγαίων πέλαγος. Η ημετέρα θάλασσα. Οι γραφές και οι παραδόσεις για τη θάλασσα στη λεκάνη της Μεσογείου. Ποια ήταν η άποψη των βαρβάρων και ποια των Ελλήνων για τη θάλασσα που ενώνει την Ανατολή με τη Δύση και το Βορρά με τον Νότο. Ποια η σχέση των ονομάτων των νησιών της και ποιος χάραξε τον πρώτο πλού κατά μήκος της. Όλες οι αποδείξεις για τα καταγάλανα νερά του Αιγαίου. Συνέχεια για τον Αυτοδάνιο στην Αθήνα του 5ου αιώνα π.Χ. Η απαρχή της ασφαλίσεως στις θαλάσσιες μεταφορές. Οι θαλάσσιες πιστώσεις όπως αναφέρονται στις δημιγορίες του Δημοσθένους. Ναύλοι, τόκοι και τύποι δανείων που διαμόρφωσαν τη σύγχρονη ναυσιπλοεία. Ελλήνων μύθοι. Οι Τριαμάτιδες στη λαϊκή παράδοση. Μια μελέτη για τους μυθικούς γίγαντες από τα ομηρικά έπι που εντοπίζονται σε αρκετά σημεία της Κρήτης, της Κύπρου και της Καρπάθου. Λαογραφικές παραδόσεις για την Τριαμαδία, τη χώρα των γιγάντων. Η ελληνική γλώσσα, η γλώσσα των θεών. Εάν οι θεοί συνδιαλέγονται, την ελληνική γλώσσα χρησιμοποιούν. Τάδε έφικη καίρο. Και αυτό γιατί η ελληνική είναι η μόνη νοηματική γλώσσα εν αντιθέσει με όλες τις άλλες που είναι σημειολογικές, συμβατικές. Η γλώσσα μας είναι αιτιώδης, δηλαδή υπάρχει σχέσεις μεταξύ του σημενόμενου και του σημαίνοντος. Μερικοί από τους τιτάνες της παγκόσμιας διανόησης και τα λεγόμενά τους για την γλώσσα των θεών, σε ένα άρθρο γραμμένο στην ίδια ακριβώς γλώσσα. Και όπως πάντα, η βόλτα μας στην Ελλάδα. Εανή, 23 χιλιόμετρα νότια από την Κοζάνη και 5 χιλιόμετρα από τον Αλιάκμονα. Άρθρα που φιλοξενούνται στις σελίδες της ελληνικής αγωγής. Οριακό Σαμπί. Homo sapiens. Γαία και αυτογνωσία. Το ελληνικό επίγραμμα. Αρχαϊκή και κλασική περίοδος. Ελάτι. Υπερήφανο βουνίσιο δέντρο. Φραντζέσκο Μοροζίνη και η επί της Ακροπόλεως Ύβρης. Ελληνική αγωγή. Κάθε μήνα, στα περίπτερα και τους πάγκους των εφημεριδοπολών.